Μη φοβάσαι, δεν είσαι μόνος. Μόνος είναι εκείνος που δεν γνωρίζει το Θεό, ακόμα κι αν όλοι οι άνθρωποι συναναστρέφονται μαζί Του. Μη φοβάσαι, δεν είσαι μόνος. Μόνος είναι εκείνος που δεν γνωρίζει το Θεό, ακόμα κι αν όλοι οι άνθρωποι συναναστρέφονται μαζί Του. Αυτός και στην πιο πολυάριθμη κοινωνία θα έλεγε, όπως και τώρα λένε κάποιοι, «Βαριέμαι. Δεν ξέρω τι θέλω να κάνω με τον εαυτό μου. Όλα είναι βαρετά». Αυτές είναι οι ψυχές άδειες από τον Θεό. Φλίδες χωρίς κουκούτσι. Στάχτη χωρίς κάρβουνο. Αλλά εσύ δεν είσαι μόνος, αφού είσαι πλάι στον Κύριο και ο Κύριος δίπλα σου. Άκουσε πως ο μεγάλος Παύλος, ο Απόστολος της Οικουμένης, ήταν κάποτε εγκατελειμμένος από όλους. Και πώς μιλά. «Στην πρώτη δίκη μου δεν μου συμπαραστάθηκε κανένας, αλλά όλοι με εγκατέλειψαν. Εύχομαι να μην τους το καταλογίσει ο Κύριος. Μου συμπαραστάθηκε όμως ο Κύριος και με δυνάμωσε, ώστε μέσω εμού να επιτευχθεί η ολοκλήρωση του κηρύγματος του Ευαγγελίου και να το ακούσουν όλα τα έθνη, και έτσι γλίτωσα από το στόμα του λιονταριού». Βλέπεις λοιπόν πόσο άγια σκέφτηκε και μίλησε ο δούλος του Χριστού Παύλος σε εκείνες τις πρώτες ημέρες, όταν στον κόσμο δεν υπήρχε ακόμα ούτε ένας χριστιανικός ναός, ούτε ένας χριστιανός άρχοντας. Ενώ σήμερα όλη η γη είναι στολισμένη με χριστιανικούς ναούς και οι χριστιανοί απαριθμούνται σε κάτι εκατοντάδες εκατομμύρια. Μη λυπάσαι λοιπόν επειδή αισθάνεσαι μοναξιά στο δικό σας τόπο. Αν αισθάνεσαι σαν να είσαι στην έρημο, όπως γράφεις, γνώριζε ότι πολλοί στην έρημο σώθηκαν. Αλλά όλοι αυτοί οι ερημίτες του Θεού ανήλθαν στη μεγάλη κοινωνία του Θεού και των αγγέλων του Θεού. Υπήρχαν άνθρωποι που για 50 ολόκληρα χρόνια δεν είδαν ανθρώπινο πρόσωπο κι όμως δεν έλεγαν είμαστε μόνοι, αφού ο Θεός ήταν μαζί τους και αυτοί με τον Θεό. Μπορείς να ζήσεις χωρίς κανέναν και χωρίς τίποτα. Χωρίς τον Θεό όμως δεν μπορείς. Αυτή είναι η δική τους μαρτυρία, που την παρέδωσαν στην Εκκλησία ως κάποιο κεφάλαιο δικό της. Δεν είναι γνωστό εάν κάποιος άθεος μπόρεσε να επιζήσει επί 50 χρόνια σε πλήρη μοναξιά στην έρημο. Αυτό δεν έχει σημειωθεί στην ιστορία του ανθρώπινου γένους. Δεν είναι σε θέση ένας άθεος να πράξει κάτι τέτοιο. Σε κάποιον σαν αυτόν είναι βαρετό να ζει μέσα στην κοινωνία των ανθρώπων και ακόμα πιο μονότονο, ακόμα και αδύνατο, έξω από την κοινωνία. Διότι ο άθεος αναζητά τους ανθρώπους για να τους κεντρήσει την καρδιά με την αθεία του και να θρέψει τον εαυτό του με τους πόνους του. Αλλά στην έρημο ποιο να βρει να φάει παρά μόνο τον ίδιο του τον εαυτό, και με ποιανού τον πόνο να τραφεί παρά μόνο με τον δικό του? Γι' αυτό απογείωσε τη σκέψη σου στα πνευματικά ύψη όπου κατοικεί εκείνος, που μόνος του είναι η μεγαλύτερη και η τρυφερότερη κοινωνία από κάθε ανθρώπινη κοινωνία. Εκείνον να υπηρετείς, με εκείνον να συναναστρέφεσαι, σε εκείνον να μιλάς, για εκείνον αγωνίσου. Εκείνον αγάπα με όλη σου την καρδιά, με όλον το νου σου. Εκείνος θα βρει τρόπους να ανοίξει τα μάτια των γειτόνων σου και την καρδιά τους, ώστε να εμφανίσει σε αυτούς τη ζωντανή πίστη σε Αυτόν. Τότε στον τόπο σου θα ψάλεται η δόξα του Θεού όχι μόνον από έναν σολίστ, όπως τώρα, αλλά από μία χοροδία, ειρήνη και υγεία από τον Θεό. Αγίου Νικολάου Βελιμίροβιτς.